Αγαπητοί ακροατέ, η ομιλία αυτή την ώρα θα είναι περί ιεροσύνης. Και κατά πρώτον θέλω να τονίσω ότι η ιεροσύνη ανήκε στους άνδρες, όχι και στις γυναίκες. Γιατί ανήκει στους άνδρες? Διότι ο Μέγας Αρχιερεύς, ο Χριστός, είναι άνδρας και οι ιερείς και αρχιερείς είναι εκπρόσωποι του Ιησού Χριστού ως ιερέως, ως αρχιερέως. Γιατί οι γυναίκες δεν μπορούν να χειροτονηθούν? Τι λέγει η Γραφή? Το απαγορεύει. Παν άρσεν Άγιον Κυρίο κληθήσετε. Το αρσενικό αυτό θα αφιερωθεί στον Κύριο. Αυτό σημαίνει αυτή η φράση στις Παλαιάς Διαθήκες. Παν άρσεν Άγιον Κυρίο κληθήσετε. Κάθε αρσενικό θα αφιερωθεί στον Κύριο. Τα αρσενικά αφιερώνονταν στον Κύριο, η κληρική είναι πρόσωπα κατεξοχήν αφιερωμένα στον Κύριο. Η Αγία Γραφή και η Διαθήκη απαγορεύει στη γυναίκα μέσα στον Ιερό Ναό να κάνει κήρυγμα. Αν απαγορεύεται στη γυναίκα να κάνει κήρυγμα μέσα στον Ιερό Ναό προς το εκκλησίασμα, πολύ περισσότερο απαγορεύεται να λειτουργεί, να στέκεται μπροστά στο Ιερό Θυσιαστήριο και να λειτουργεί. Γιατί λέγουμε αυτά τα λόγια? Διότι στην εποχή μας δυστυχώς αιρετικοί, οι Αγγλικανοί χειροτονούν και γυναίκες, παπαδίνες και δεσποτίνες. Αυτό είναι πολύ μεγάλη παρέκκληση από την Αγία Γραφή, από την παράδοση της Εκκλησίας. Είναι ασέβεια πρώτης τάξεως, θα μπορούσαμε να πούμε. Πόσο μεγάλο είναι το αξίωμα της ιεροσύνης? Είναι μέγιστο. Το να είναι κανείς βασιλεύς, αυτό από τον κόσμο θεωρείται ως το ύψιστο αξίωμα. Δεν είναι το ύψιστο αξίωμα να είναι κανείς βασιλεύς. Το ύψιστο αξίωμα είναι να είναι φορέας της ιεροσύνης. Ο ιερεύς, ο αρχιερεύς είναι ανώτερος, ασυγκρίτως ανώτερος ενός βασιλέως. Γιατί? Διότι ο ιερεύς, ο αρχιερεύς, ο κληρικός, ο ιερωμένος υπηρετεί το μέγιστο των όντων, τον ίδιο το Θεό. Και μετά το Θεό υπηρετεί την εικόνα του Θεού, την ζωντανή, τον άνθρωπο, ο οποίος είναι κατ' εικόνα και ομοίωσιν Θεού, ο οποίος είναι μικρός Θεός, Θεός κατά χάριν. Ο ιερωμένος έχει προορισμό να φροντίζει για τη διαπίμανση ψυχών. Δεν ασχολείται μόνο με την καθημερινότητα και με τα υλικά πράγματα. Με αυτά ασχολείται λιγότερο. Ασχολείται περισσότερο με τα αιώνια συμφέροντα, με την αιωνιότητα. Τα μεγάλα και αληθινά συμφέροντα τα οποία ανήκουν στην αιωνιότητα. Εάν στο δρόμο συναντήσουμε ένα βασιλιά και ένα ιερέα, πρέπει να δώσουμε μεγαλύτερη σημασία στον ιερέα. Να χαιρετήσουμε πρώτον τον ιερέα και έπειτα τον βασιλιά. Αυτό βέβαια κοσμικά φαίνεται παράδοξο, αλλά δεν ομιλώ κοσμικά. Ομιλώ συμφώνως προς τη Γραφή, ομιλώ εκκλησιαστικά.
Ποια πρέπει να είναι τα προσόντα του κληρικού, του ιερωμένου. Δεν θα πω δικά μου λόγια, θα πω τα λόγια του Αποστόλου Παύλου. Στην πρώτη ποιμαντική του επιστολή, την επιστολή προς τον Επίσκοπο Εφέσου Τιμόθεο. Ο Απόστολος Παύλος είναι στόμα του Θεού, στόμα του Χριστού, του ενανθρωπίσαντος Θεού, στόμα του Αγίου Πνεύματος. Τα λόγια του είναι θεόπνευστα, σωστά, 100%, αλάθητα πέρα για πέρα. Διότι δεν είναι δικά του λόγια, είναι, επαναλαμβάνω, λόγια της θεότητος. Θα εξηγήσω με κάθε δυνατή συντομία μία από τις περικοπές της Καινής Διαθήκης που αναφέρεται στους κληρικούς. Η περικοπή που θα εξηγήσω περιέχεται στην πρώτη ποιμαντική επιστολή του Αποστόλου Παύλου, την πρώτη προς Τιμόθεον, στο τρίτο κεφάλαιο, στην αρχή του τρίτου κεφαλαίου. Διαβάζω. Πιστός ο λόγος ή της επισκοπής ωραίγεται, καλού έργου επιθυμεί. Ο λόγος για την ιεροσύνη είναι πιστός, που σημαίνει αληθινός, αξιόπιστος, άξιος να τον εγκολποθούμε 100% με όλη την ψυχή μας. Και ποιος είναι αυτός ο λόγος? Ή της επισκοπής ωραίγεται, καλού έργου επιθυμεί. Αν κανείς επιθυμεί να γίνει επίσκοπος στο Ευαγγέλιο λέγεται και ο αρχιερεύς και ο ιερεύς, διότι μεταξύ των δύο βαθμών αυτών της ιεροσύνης είναι μικρή η διαφορά. Βλέπουμε μέσα στην Καινή Διαθήκη και οι αρχιερείς να ονομάζονται πρεσβύτεροι και οι ιερείς, οι πρεσβύτεροι, να ονομάζονται επίσκοποι. Κατόπιν βέβαια το επισκοπικό αξίωμα, το αρχιερέως το αξίωμα υπερεξυψώθηκε, ώστε η απόσταση μεταξύ αρχιερέως και ιερέως να γίνει δυστυχώς αστρονομική. Όποιος επιθυμεί λοιπόν επισκοπή, διαπίμανση του ποιμνίου, καλό έργο επιθυμεί. Δεν λέει καλό αξίωμα επιθυμεί. Βέβαια το αξίωμα, είπαμε, είναι μέγιστο. Αλλά εδώ δεν μιλάει για την ιεροσύνη ως αξίωμα, αλλά για την ιεροσύνη ως έργο, καλό έργο. Συνεπώς αυτοί που έχουν την επιθυμία να γίνουν κληρικοί, πρέπει να γίνουν κληρικοί, να σκέπτονται ότι πρέπει να είναι ως κληρικοί άνθρωποι που να κάνουν έργο θεάριστο, έργο σωτήριο για το ποιμνιό τους και για τον εαυτό τους. Στη συνέχεια ο Απόστολος αναφέρει τα προσόντα του επισκόπου, δηλαδή του ιερωμένου. Επαναλαμβάνω ότι επίσκοπος λεγόταν και ο ιερεύς. Δι των επίσκοπων ανεπίληπτον είναι. Ο επίσκοπος λέει πρέπει να είναι ανεπίληπτος. Τι θα πει ανεπίληπτος? Αδιάβλητος. Πρόσωπο στο οποίο να μην μπορεί να βρει ο κόσμος ένα σοβαρό, ένα ψεγάδι. Πρόσωπο που να μην δίνει τη λαβή να κατηγορηθεί ως ανήθικο πρόσωπο. Πρέπει λοιπόν πρώτον ο επίσκοπος να είναι ανεπίληπτος, αδιάβλητος, πρόσωπο ηθικό.